Οι γονείς έχουν τη τάση πολλές φορές να θεωρούν ότι αφού το είπα εγώ, έτσι είναι και πρέπει να τα ακούσεις. Δεν είναι έτσι, γιατί το παιδί μπερδεύεται ακόμα περισσότερο, θεωρεί το γονιό παράλογο και φυσικά δεν θα ακούσει τη συμβουλή του. Και θα πρέπει να υπάρχει σίγουρα μια κοινή στάση και αντιμετώπιση και από τους δύο γονείς. Πολλές φορές συμβαίνει το εξής. Θα πει η μαμά γρήγορα τα δόντια σου, για παράδειγμα, και στο κρεβάτι, και θα πει ο μπαμπάς, έλα μου ωραία, στον άλλα 10 λεπτά. Και αντί να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα που είναι το παιδί να πάει στην ώρα του για ύπνο, συνήθως έχουμε μια διαμάχη ανάμεσα στη μαμά και στον μπαμπά, που μπορεί να μαλώνουν ένα 10 λεπτό, ένα 20 λεπτό, ένα τέταρτο για το γιατί εσύ λες αυτό που εγώ δεν είπα. Και το παιδί τι κάνει, αργεί να πάει να κοιμηθεί. Άρα έχει πετύχει το στόχο του. Οπότε θα πρέπει και η μαμά και ο μπαμπάς να λένε ακριβώς τα ίδια πράγματα, να πράττουν τα ίδια πράγματα, και φυσικά αυτό προϋποθέτει να υπάρχει μια πολύ καλή επικοινωνία ανάμεσα και στους δύο γονείς. Θα πρέπει ο υπολογιστής να βρίσκεται σε ένα κοινό χριστοχώρο, τουλάχιστον μέχρι την ηλικία των 15, και η ηλικία των 15 μπαίνει σαν όριο, γιατί από εκεί και πέρα σεβόμαστε λίγο τον προσωπικό χώρο του παιδιού πάνω στην εφηβεία. Θα πρέπει να γίνεται μια ανοιχτή συζήτηση με τα παιδιά για οποιοδήποτε προβληματισμό μπορεί να έχουμε. Δεν είναι κακό ένας γονιός να μιλήσει στο παιδί και να πει ότι προβληματίζομαι για το ότι στο διαδίκτυο μπορεί να συναντήσεις εκείνο το κίνδυνο. Και θέλω να μου εξηγήσεις, αν το συναντήσεις, τι θα κάνεις. Τι πρέπει να κάνω εγώ, θα μου το πεις, θέλω να μου το πεις. Ένας ανοιχτός διάλογος δηλαδή, όπου αφήνουμε τα παιδιά να μας εξηγήσουν και το τι ακριβώς κάνουν στο διαδίκτυο. Επίσης πολύ σημαντικό,